Καλημέρα σας. Είναι οι άγνωστοι επισκέπτες. Είναι το ράδιο Τερανόβα. 15 μέρες. Παλιά συνέβαινε να έχει υψηλές θερμοκρασίες, αλλά η κατάσταση ήταν 1, 2, 3 μέρες. Μετά έπεφτε θερμοκρασία στα κανονικά της πλαίσια. 35, 34, 33. Τώρα έχει κάτι 40, 2 εβδομάδες και δεν μιλάει κανένας. Τα δημοσιογραφάκια που 30 χρόνια στηρίζανε την κατάσταση η οποία καταραίει και έχει καταρρεύσει. Κρατάμε και το δεύτερο συνθετικό εμείς, αντιλαμβάνεστε. Είναι κατά και ρεύση, είναι σύνθετη η λέξη. Λοιπόν, του στηρίζανε. Τώρα όμως δεν μπορούν να κάνουν διαφορετικά. Τι άλλο να κάνουν? Έχουν αρχίσει ένας και λαλάνε, εκτός από αυτούς που πήγανε διακοπέ. Και λέει το έντυπο στη σελίδα, μισό λεπτό, 9. Να πάτε να την πάρετε τώρα, δεν έχει αποσυρθεί, προλαβαίνετε. Λοιπόν, λέει: η γνωστή για τις προκλητικές και εθνικά απαράδεκτες θέσεις της περί συνοστισμού στη Σμύρνη κατά την εθνική καταστροφή του 22, η κυρία Μαρία Ρεπούση ξαναχτυπά. Αλλά ποιο είναι το θέμα? Δεν ξαναχτυπά το κεφάλι της στον τοίχο. Ξαναχτυπά την ελληνική ιστορία και την ελληνική γλώσσα. Αυτή τη φορά, λέει, με την ιδιότητα της βουλευτού της Δημοκρατικής Αριστεράς μάλιστα, δηλαδή αναρωτιέται και το ίδιο το έντυπο, ότι αυτή η κυρία είναι και βουλευτής και σιτίζεται από το ελληνικό δημόσιο. Λοιπόν, θέλει να καταργήσει, λέει, και τον υποχρεωτικό εκκλησιασμό στα σχολεία. Το θέμα ποιο είναι? Ότι αυτό είναι ένα υποχρεωτικό δεδομένο, προβλέπεται από το Σύνταγμα. Δεν έχει σημασία ποιος διαφωνεί και ποιος δεν διαφωνεί. Πάμε με το γράμμα και το τύπο του νόμου. Συνεχίζω. Σύμφωνα με όσα πιστεύει, ο υποχρεωτικός εκκλησιασμός δεν έχει καμία θέση στο σύγχρονο ελληνικό παύλα ευρωπαϊκό σχολείο. Όπως μάλιστα έλεγε κατά πληροφορίες στη Βουλή, έχει αποφασίσει να προωθήσει πρόταση νόμου για την κατάργησή του και έχει το πολιτικό θράσος να πιστεύει ότι είναι ποτέ κάτι τέτοιο να γίνει αποδεκτό. Δηλαδή έχει αποφασίσει, προσέξτε, η κυρία Ρεπούση αριστερόστροφη, αυτό το ξέρω εγώ διότι είναι στην αριστερά. Τώρα είναι δεξιόστροφη, έχει κίνηση πίσω, κίνηση μπροστά. Τα παλιά αυτοκίνητα είχαν και πίσω κίνηση, ξέρετε. Τώρα είναι και τετρακίνηση, δεν ξέρεις που την έχει την κίνηση ο καθένας. Λοιπόν, αυτή απεφάσισε λοιπόν, δεν ξέρω ποιον ρώτησε, θα ρώτησε το αφεντικό της. Ποιος είναι το αφεντικό της? Προσέξτε ποιος είναι το αφεντικό της. Δεν είναι άλλωστε η πρώτη φορά που αναπτύσσει ανάλογες και απαράδεκτους προβληματισμούς η κυρία Ρεπούση, η οποία στις τελευταίες εκλογές εξελέγει μετά από επιμονή, προσέξτε, του αφεντικού της, του κυρίου Φώτη Κουβέλη. Για να μην τρελαθούμε τελείως, εάν πιστεύετε ότι η αριστερά μπήκε στην ελληνική τρόικα για να σας δώσει εσάς αυτά που περιμένετε, θα πάρετε αυτό. Κοιτάξτε τι θα πάρετε, μάλλον ακούστε.
άλλο κομμάτι, άλλο έβγαλε το κομπιούτερ, δεν πειράζει, Led Zeppelin ήταν αυτό, οι Friends. Και θα συνεχίσω, ετοιμάζω εδώ και τη δισκοθήκη μου, βοηθάει και ο Ηράκλειτος, βέβαια, μεγάλο άτομο για αυτός. Λοιπόν, συνεχίζει η εφημερίδα και λέει, για να βρω εδώ το που το έχω, με διάφορες μεθοδεύσεις οι βουλευτές Α Πειραιά να αντιχαίρονται οι Πειραιώτες και μάλιστα στην Α Πειραιά, δηλαδή κέντρο Πειραιά. Συγχαρητήρια κύριε Κουβέλη με την επιμονή σας, χάρηκα ιδιαίτερα. Με διάφορες μεθόδους λοιπόν οι βουλευτές Α Πειραιά, ενώ ταυτόχρονα είναι υπεύθυνοι για θέματα παιδείας και έρευνας στο κόμμα της, στη Δημάρ. Προσέξτε, είναι υπεύθυνη για θέματα παιδείας η κυρία Ρεπούση. Λοιπόν, έχω τρελαθεί τελείως με αυτά που διαβάζω. Και έκανε κάτι δηλώσεις και λέει, γνωρίζετε εσείς κανένα σχολείο που να είναι υποχρεωτική η πρωινή προσευχή, λέει, να είναι υποχρεωτικός ο εκκλησιασμός και να υπάρχουν εικόνες Αγίων στους τοίχους? Έγραφε στο Facebook από την Άνοιξη. Εγώ επαναλαμβάνω για να παρεξηγηθούμε, δεν λέω τι πρέπει να γίνει, εγώ λέω τι λέει το Σύνταγμα. Εντάξει, εντρελαθούμε τελείως. Λοιπόν, παρακάτω λέει, γνωστή από τις διατυπώσεις σε εκπαιδευτικό εγχειρίδιο θέσης της περί συνοστισμού στο λιμάνι, όπως περιέγραφε την καταστροφή της Σμύρνης, έπρεπε ήδη να έχει συλληφθεί από αυτοφόρο. Μόνο γι' αυτό. Δεν βγήκε ένας ιστορικός, δεν βγήκανε τα σωματεία, εγώ δεν το πήρα είδηση τουλάχιστον, και να λένε αυτά. Έγινε μετά φασαρία, απεσύρθη το βιβλίο, αλλά αυτά είναι crash test. Πετάνε την πατάτα και σου λέει την πιάσανε, προχωράμε. Μας την ξαναγύρισαν πίσω, βάλτε στην άκρη για αύριο. Λοιπόν, τα ξέρουμε αυτά κυρία Ρεπούση. Λοιπόν, η κυρία Ρεπούση λοιπόν με την κάλυψη προφανώς του κυρίου Κουβέλη, δεν τα λέω εγώ αυτά, η εφημερίδα Δημοκρατίας σήμερα Τετάρτη, με την κάλυψη προφανώς του κυρίου Κουβέλη δεν κάνει πίσω, άκου, δεν κάνει πίσω ούτε τώρα και τόσα χρόνια μετά την καταγραφή. Μα δεν κάνει πίσω γιατί έχει πάει στον τοίχο και κάπου θα ακουμπάει. Δεν μπορεί να πάει πιο πίσω η κοπέλα, ακουμπάει κάπου, έχει βολευτεί εκεί και κάθεται. Ας πάνε οι άλλοι από μπροστά, άμα αυτή δεν κάνει πίσω. Κάτι πρέπει να γίνει, κάποιος πρέπει να πάει πίσω, κάποιος πρέπει να πάει μπροστά. Δεν μπορεί να πάμε μπροστά με αυτά τα μυαλά που κουβαλάνε η κυρία Ρεπούση και οι φίλοι της, τη Δημάρ και ο κύριος Κουβέλης, που μπήκε και αυτός μέσα να μας σώσει. Ποιος θα μας σώσει από τους Σωτήρες, Ηράκλειτε? Ο Σωτήρ Δίας. Υπάρχει και οδός, κυρία Ρεπούση, εκεί που βγήκατε στην Α Πειραιώς, Σωτήρος Διός. Το καταλάβατε? Λοιπόν, προκλητική υπήρξε και η απουσία της από την απόδοση τιμής, προσέξτε το γι' αυτό, από την απόδοση τιμής σε 1 λεπτού σιγή στη Βουλή μέσα. Σηκωθήκαν όλοι οι βουλευτές όρθιοι, το δείξαμε στις τηλεοράσεις εμείς, μόνο εμείς, από τα μυστικά περάσματα, και η κυρία Ρεπούση κατά το κοινός λεγόμενον την εκοπάνησε. Δεν έκατσε η άθλια όρθια στη μνήμη νεκρών, ας ήτανε και πιγκουίνι που ήταν 350.000 φαγιασέντες πόντιοι. Εντάξει κυρία Ρεπούση, έχεις να ακούσεις από εδώ ιντερνετικά, θα σε δώσουμε σε όλο τον πλανήτη κυρία Ρεπούση, θα σε δώσουμε κανονικά και θα τα λέμε από εδώ ό,τι λένε τα έντυπα, δεν θα λέμε εμείς δικά μας, ούτε καν θα σχολιάζουμε τίποτα. Λοιπόν, και λέει ότι μιλούσε τότε, λέει, για πρακτικούς λόγους. Ήτανε πρακτικοί οι λόγοι, λέει, τότε που δεν μίλησε. Δηλαδή, ποιοι είναι οι πρακτικοί λόγοι τώρα που δεν μίλησε η κυρία Ρεπούση, να μας το κάνει γνωστό, να το καταλάβουμε και εμείς. Δεν μπορώ να διαβάσω άλλο αυτή τη φυλάδα σήμερα, τη Δημοκρατία, με την έννοια το έντυπο, δηλαδή αυτό που διάβασα, δεν εννοώ τη Δημοκρατία ως εφημερίδα, διότι ήδη τα έχω πάρει. Λοιπόν, ευτυχώς έχει και ένα άλλο ενδιαφέρον θέμα μέσα. Στο μουσείο στο Βερολίνο υπάρχει μια αίθουσα μεγάλη, ξεκινάει μια έκθεση με αρχαιοελληνικά ευρήματα που έχουν πάει από εδώ εκεί και θα αρχίσει η επισκεψιμότητα και θα πάρει μπρος η έκθεση που λέγεται είναι αφιερωμένη σε εκθέματα της Ολυμπίας αμέσως μετά τη λήξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Αυτό θα γίνει στο μουσείο Μάρτιν Γκρόπιους Μπάου.
Εντάξει, ωραία γλώσσα κι αυτή. Δεν την καταλαβαίνω εγώ. Μπάου, σάου, μάου, τάου. Όλοι οι Ιούνιοι κατεβήκανε στον Νότο και κοντούμε να ξεχάσουμε εμείς τη γλώσσα μας, Ηράκλειτε. Τώρα θα μιλάμε ουγκαγκαγκούγκ εκεί που έλεγε ο προφήτης Χάρι Κλίν. Άγνωστοι επισκέπτες, radioterranova.gr, μπείτε, συγχρονιστείτε. Πείτε το και στους φίλους σας. Ο άλλος ήδη έβαλε Τζίμι Χέντριξ, δεν κρατιέται. Δεν κρατιέται το άτομο. Τι μου έβαλες? Α, Pink Floyd. Ναι, έχω εδώ διάφορα και αρπάει ό,τι βρει. Λοιπόν, για να ακούσουμε το ζεμπέκικο αυτό, Pink Floyd. Άνοιξα άλλο κουμπί, δηλαδή είμαι ξεκούμποτος. Λοιπόν, ποιο είναι το θέμα μας τώρα? Pink Floyd, What do you want for me? Τι να θέλουμε? Από μένα δεν θέλει κανείς τίποτα. Την κυρία Ρεπούση, όπου τη βρείτε, θα μπείτε σε μια έβγα μέσα, ξέρεις, ζητήστε ζελεδάκια. Δεν είναι να ζητήσετε γιαουρτάκι, τώρα είναι ντεμοντέ.
ζελεδάκια, κάνει και επιδερμίδα, γιατί το παίζει και θεία μου. Το παίζει θεοθεία μου. Λοιπόν, μπορεί να είναι και θεούσα, ξέρω εγώ. Λοιπόν, άγνωστοι επισκέπτες, radioterranova.gr, και μου είπαν εδώ οι φίλοι μου και με πληροφορήσανε ότι μπορείτε να πατήσετε, αφού μπείτε μέσα εκεί, το κουμπάκι που λέει TV, να μας βλέπετε και ζωντανά, να μας χαθείτε τελείως. Live streaming, τι λέει? Live streaming, ναι, live streaming, ξέρω εγώ. Αγγλικά είναι αυτά, αγγλικά. Ζωντανό, πώς το λένε, ζωντανό κύμα λέγεται ελληνικά αυτό, ζωντανό κύμα. Ναι, λοιπόν, με την πλάκα εμείς έχουμε επιβιώσει από το 1985, και με την πλάκα, που δεν είναι πλάκα, είναι σοβαρά αυτά που λέμε, με χιούμορ, αριστοφανικά και σκοπτικά, από το 1988 είμαστε Ερζιανά. Γιώργος Αρβοδίνης, Βαγγέλης Μπεξής, μυστικά περάσματα, και όποιος έχει άντερα από άλλες απόψεις να έρθει εκεί από το Σεπτέμβριο να μας τα πει. Θα έχουμε και σόμπα, να ζεσταθεί, να ανέβει έτσι λίγο η θερμοκρασία του, να μας τα πει με το αριστερό του ημισφαίριο, γιατί δεξιό ημισφαίριο αυτοί δεν έχουνε, έτσι. Λοιπόν, υπάρχει και μία αρίση να πούμε, και έχει γίνει και πολίτευμα αυτό. Άμα είσαι μονάρχης, είναι πολίτευμα. Μονάρχης, μοναρχία. Λοιπόν, άγνωστοι επισκέπτες, Γιώργος Αρβοδίνης, εκτάκτος σήμερα 10 με 12, κάθε Δευτέρα όμως 10 με 12, για τα επόμενα 20 χρόνια θα είμαστε εδώ, μαζί με τις εκδόσεις Έφανδρος, τα παραδοσιακά της παρέας, την εκπομπή που κάνω εγώ με τον Βαγγέλη στο κανάλι 9, μυστικά περάσματα, το περιοδικό ηχόρ και την εταιρεία που ασχολείται με τις περιπέτειες στο περιβάλλον και τον πολιτισμό, την Καρπός. Κάποιος με έχει κλέψει, δεν μπορεί. Κλεφτρόνια όλα. Λοιπόν, εγώ έχω εδώ δώρα πολλά, αλλά με μία προϋπόθεση. Για όλα μαζί, όποιος βρει την εισαγωγή της εκπομπής. Αλλιώς θα τα πάω ένα-ένα. Μετά έχω 5-6 βιβλία. Έχω εδώ το ηχόρ να πω διάφορα από το μυστηριώδη στραγιδόλιθο του Ρόσουελ. Άλλο θέμα αυτό, θα πω ορισμένα πραγματάκια σήμερα. Είναι το τέφος 124 και αυτή τη στιγμή είναι στα περίπτερα. Να πάτε να το πάρετε. Τέφος 124. Ήδη έχει στεγνώσει το στόμα μου. Να πιω λίγο νεράκι, ένα δευτερόλεπτο. Διότι προηγουμένως με την κυρία Ρεπούση εκνευρίστηκα δεόντως. Όντως, εμείς απλά είμαστε εκπαιδευμένοι και με το χιούμορ αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι είναι προκλητικοί. Έπρεπε να έχουν συλληφθεί επ' αυτοφόρο. Είναι ανθέλινες. Τελεία και παύλα. Δεν έχει εδώ, δεν μασάμε τώρα και τους κράζουν και άλλοι, αλλά εμείς είμαστε και γνωστοί. 30 χρόνια να πούμε, τους τα λέμε. Θα μου πεις τώρα, ακούνε. Μόλις φάνε το γιαουρτάκι τους, θα συνέλθουνε. Τώρα το καλοκαίρι τραβάει και τον ήλιο, ξέρετε, αμέσως. Ή φετούλα ψιλοκομμένη από αγκούρι. Το ξέρεις, σειράγεται αυτό. Τη βάζεις στο μέτωπο παλιά από πιτσιρικάς μου, χειμά μου. Κόβεις το αγκουράκι και αν δεν θες να το χρησιμοποιήσεις διαφορετικά, το βάζεις στο προσωπάκι σου. Τη φλούδα εννοώ, έτσι, μην παρεξηγηθούμε δηλαδή. Λοιπόν, έχω εδώ ένα βιβλίο καταπληκτικό, είναι καινούρια έκδοση. Σήμερα βγήκε, ζεστό από το φούρνο, του Νίκου του Καλογερόπουλου, του γνωστού καλλιτέχνη, τραγουδοποιού και ηθοποιού, με πάρα πολλά βραβεία, και επειδή δεν είναι στις παρεΐτσες δεν το λένε. Αν είχε πάρει κανένας ψου κατηγορία ένα βραβείο από τη θεία του απέναντι από την άλλη γειτονιά, θα ήταν πρώτη είδηση σε όλα τα κανάλια. Πρώτη είδηση. Πρώτη είδηση. Ή αν είχε πάει στη Μύκονο ο Νίκος με string να κάνει μπάνιο, θα είχε πουλήσει 68.000 βιβλία σε ένα βράδυ. Όλες αλεπούδες εκεί που είναι με τα τριχώματά τους. Λοιπόν, το βιβλίο λέγεται «Τα τραγούδια μου», είναι εκδόσεις Εύανδρος και έχει και μια αφίσα από πίσω του ενώ παίζει το μπουζουκάκι του που λέει «Αλογόμηγες». Βέβαια, τι άλλο να πει ο Νικόλας? Γεια σου Νικόλα. Αύριο να δείτε τον Νικόλα τι λέει και τι έχει να πει στα μυστικά περάσματα 12 το βράδυ, στην πανηγυρική τελευταία εκπομπή για τη φετινή σεζόν, που εγώ δεν πίστευα θα τη βγάλουμε καθαρή, και κάναμε εκπομπές από τον Οκτώβριο μέχρι και αύριο. Λοιπόν, θα το δώσω δώρο αφού βάλω ένα κομμάτι για να συντονιστώ εγώ με τον Ηράκλειτο και να βρω ένα κουιζάκι. Έχω εδώ το αρχαιελληνικό ημερολόγιο και η μετέπειτα εποχή. Έχω τα μυστήρια των Καβύρων, Τελχύλων και η λατρεία του Ποσειδώνα. Γαλλικά βιβλία είναι αυτά όλα, να μάθετε ξένες γλώσσες. Αρχαιοελληνικές φράσεις και εκφράσεις που χρησιμοποιούμε και σήμερα. Γιατί
Είμαστε συνέχεια των παλαιών. Κατά την κυρία Ρεπούση. Λοιπόν, τα μυστικά της μακροζωίας, αυτό δεν πρέπει να το διαβάσει η Ρεπούση, γιατί θα ζήσει 200 χρόνια και θα ταυτίσουμε οι υπόλοιποι. Και ψυχή και αθανασία κατά την ελληνική σκέψη. Λοιπόν, όλα μαζί θα τα δώσω άμα βρείτε την εισαγωγή του τραγουδιού, που το έχω 20 τόσα χρόνια μαζί μου και με συνοδεύει στην εισαγωγή των εκπομπών μου. Τα υπόλοιπα θα βρούμε εδώ μια φόρμουλα με κάτι κουιζάκια εύκολα να τα δώσουμε, για θέλουμε να τα δώσουμε στη μισή τιμή. Δηλαδή όποιο έχει 20 θα τα βρω εγώ τώρα να τα δω, έχω μια λίστα μπροστά μου, θα τα δίνουμε 10, έτσι, μεμονωμένα. Πάρτε βιβλία να ξυπνήσετε, γιατί σας κοιμήσανε 40 χρόνια και τώρα που πήγατε να ξαναξυπνήσετε σας πήραν και τα λεφτά και δεν προλαβαίνετε να σκεφτείτε και λέτε τι μας συνέβη, τι σας συνέβη, σας πιάσανε κορόιδα. Αν δεν είχε πουλήσει ο εργολάβος στα διαμερίσματα, θα ήταν φυλακή. Σας τα πούλησε εσάς, αυτός πήγε στο Μαϊάμι τώρα και στη Χονολουλού και θα πάτε φυλακή εσείς. Αυτό πάθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ηράκλητε. Τι μου έχεις βάλει, πρόσεχε τι μου έχεις βάλει όμως, και πώς. Επειδή το ταμπλό έχει γεμίσει μηνύματα και δεν προλάβα να τα διαβάσω, είναι για λίγο μακριά, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι ακριβώς στις 11, στην αλλαγή της ώρας, θα βάλω πάλι την εισαγωγή που μου ζητάτε για να το ψάξετε στα αυτή σας, μπας και πάρετε και την, πώς το λένε, την δωροεπιταγή που έχω εδώ, τα βιβλία όλα.
you need. Εδώ είμαστε. Βλέπω και παρατηρήσεις διάφορες στο πώς να το πω, στο καντράν εκεί. Να φτιάξουμε λίγο τον ήχο της τηλεόρασης, κύριε τεχνική διευθυντά. Λένε εδώ οι φίλοι που έχουν μπει στο live streaming, δεν τους έρχεται καλά, έρχεται λίγο μπουκωμένος. Παιδιά, μπορεί να έχει και ένα φελό ήχο, θα τον βγάλουμε. Λοιπόν, Γιώργος Καρποδίνης, άγνωστοι επισκέπτες, Ράδιο Τερανόβα. Είμαστε εδώ σήμερα εκτάκτος, έτσι για πάρτι μας, και κάθε Δευτέρα 10 με 12 θα είμαστε εδώ για τα επόμενα 20 χρόνια. Κυρίως το φετινό χειμώνα έχει να γίνει κατά το κοινός λεγόν, όπως έλεγε και ο Χατζηχρήστος, της κακομοίρας. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχει να γίνει το χειμώνα. Λοιπόν, με την τηλεοπτική εκπομπή που θα ξεκινήσει το Σεπτέμβριο με τον Βαγγέλη τον Μπεξή στο κανάλι 9, και θα είμαστε βελτιωμένοι τα μάλα. Τα μάλα τώρα, τι λέξη είναι αυτή, ποιος την ξέρει? Βελτιωμένοι τα μάλα. Σου λέει, έχει έρθει από τα Ιμαλάια ο άλλος. Λοιπόν, κατάλαβες τι πάνε να κάνει στη γλώσσα η κυρία Ρεπούση, η κυρία Δραγώνα και όλο αυτό το ηχοσύστημα και το οικοσύστημα που έχει ενσκύψει εδώ τα τελευταία χρόνια και σιτίζεται από το ελληνικό κράτος. Γιατί δεν ξέρουν ούτε τη λέξη σιτίζομαι. Αυτή είναι citizen, όλοι, απαλού. Λοιπόν, και η λέξη citizen θα μπει και αυτή σε διαγωνίσμα. Λοιπόν, ο διαγωνισμός του πρώτου τραγουδιού θα μπει ακριβώς στις 11 η ώρα. Αλλά ένας που στείλε ένα μήνυμα και λέει το ξέρω να το πάρει το ποτάμι, αν είναι από το κονκλάβιό μου που το ξέρουνε, δεν θα τα δώσω τα δώρα. Εγώ θέλω να τα πάρει ξένος. Κάποιος φίλος μας ακούει από τις χιλιάδες των χιλιάδων, όντως, χωρίς πλάκα. Ούτε εγώ το πίστευα στην πρώτη εκπομπή της Δευτέρας. Μου το δείξαν εδώ τα παιδιά μέσα από τα κομπιούτερ που καταγράφονται τα χτυπήματα κτλ. Ήταν απίστευτο, δεν το πίστευα αυτό το πράγμα που είδα. Λοιπόν, εκδόσεις Εύαντος, τα παραδοσιακά της παρέας, τα μυστικά περάσματα, το ηχόρ, θα είμαστε εδώ συνέχεια. Δεν μας πετυχαίνετε στο ένα, θα μας πετυχαίνετε στο άλλο. Όλες οι ενημερώσεις θα γίνονται από εδώ. Ό,τι εκδηλώσεις έχετε, πολιτιστικές κλπ., θα τις περνάμε από εδώ και από τηλεόραση το Σεπτέμβριο. Όλα τα προϊόντα θα τα προωθούμε εμείς. Ελληνικά προϊόντα μόνο. Μην πατάτε σε σούπερ μάρκετ ξένα. Μην πατάτε, θα σκοθούν να φύγουνε. Άμα δεν πάνε να παίρνετε τυριά από εδώ, τυριά από εκεί, όλα αυτά τα κυριλοτυριά που μάθατε και στο χωριό σας να τρώτε, ξέρω εγώ, μιλώ τις μάρκες γιατί απαγορεύεται ξαφνικά, δεν το κατάλαβα. Λοιπόν, άμα δεν πηγαίνετε να ψωνίζετε, θα κλείσουνε. Τι θα κάνουν? Είναι σαν το πιο απλό μαγαζί. Δεν πας στη γωνία να ψωνίσεις, κλείνει το μαγαζί. Να κλείσουνε, να φύγουνε. Δεν πάει να τα κουμπάτε εκεί κάθε Παρασκευό, Σάββατο και Δευτέρα να βάζετε τα κλάματα. Καλά να πάθετε. Λοιπόν, σε ελληνικά μαγαζιά πηγαίνετε, στη γωνία. Στο μαγαζί της γωνίας χρειαζόστε και 5 λεπτά και 10 λεπτά παραπάνω αν έχει το τυρί, δηλαδή δεν κατάλαβα. Είχατε μάθει και στο χωριό σας έτσι? Θηροροί, ήρθατε εδώ και το 60 και γίνατε θηροροί και το 90 θέλατε νταντάδες. Δεν είμαστε καλά. Δεν είμαστε καλά και έμεινε η επαρχία άδεια και σας ξηρίσαν από παντού με τα ρετυρέ. Πήγαινε τώρα να τα πληρώσετε και είναι και ψηλά και πηδάτε και σπάτε και το νεφά σας. Εμείς δεν έχουμε ούτε ρετυρέ ούτε τίποτα και περπατάμε στο ισόγειο, ξέρετε. Με το σκαλάκι, δεν παθαίνουμε τίποτα. Λοιπόν, πιαστήκατε κορόιδα, χωνέψτε το για να διορθωθεί το παιχνίδι. Εάν δεν καταλάβει κανείς ότι πιαστεί κορόιδο, δεν βελτιώνεται. Απλά είναι τα πράγματα. Λοιπόν, και όλοι οι παραγωγοί που με ακούνε ανά τον πλανήτη, γιατί είχαμε από Ιταλία, από Βέλγιο,
Από Γαλλία, Έλληνες εννοώ, έμποροι, οτιδήποτε και από όλη την Ελλάδα εδώ. Θα παίρνουν τηλέφωνα, θα δώσω τηλέφωνα τώρα τσαντίστηκα. Θα δώσω τηλέφωνα. Θα παίρνουν τηλέφωνο, θα το σηκώνει μία φωνή και θα συνεούνται και θα τους προβάλλουμε εμείς από εδώ. Με κάτι κοστολόγια αστεία, έτσι για γέλιο, για να τους εισπάσουμε ολονών με τις μαγκές που πουλάγαν 30 χρόνια. Λοιπόν, 210 6014 821 και 210 626 11 είναι φάξ αυτό. Το δεύτερο είναι φάξ. 6014 821 τηλέφωνο και 626 11 φάξ από όλη την Ελλάδα. Παίρνετε τηλέφωνο και λέτε ό,τι σας κατέβει. Λέτε Καρποδίνη στο παρασύνθημα, λέτε Ράδιο Τέρα Νόβα, λέτε από τα μυστικά περάσματα, λέτε η χώρα, ό,τι θυμηθείτε. Θα έρθουμε σε επικοινωνία και θα σας προβάλλουμε ασυλλήπτως. Λέω κάτι γαλλικά σήμερα. Κάνουμε εκθέσεις, θα σας προβάλλουμε παντού. Σε έντυπα, εδώ στο ραδιόφωνο, τηλεοπτικά, παντού. Ό,τι γουστάρετε. Πάρτε τηλέφωνο. Πρέπει να κάνουμε επίθεση να φύγουν τα κοράκια και οι ρεπούσοι μαζί και η κάθε ρε και πούσι μαζί. Το πούσι γαλλικά σημαίνει άλλο, ξέρετε. Ή να το τονίζω γαλλικά. Ρεπούσι. Ρεπούσι θα λέω από εδώ και πέρα. Λοιπόν. 210 6014 821. Αυτό το τηλέφωνο το βάλετε στο μυαλό μέσα, στον αριστερό λογό. Και στο δεξιό το φάξ 626 11. Θα παίρνετε και θα προβάλλεστε. Τελεία και παύλα. Έχω εγώ τους συνεργάτες μου για τη δύναμη και την τηλεόραση με το Βαγγέλη και λοιπά, να σας κάνουμε μάγκες. Σας έχουν πατήσει στο λαιμό, δεν σας προβάλλουν τα προϊόντα. Εδώ, από εδώ. Και από την τηλεόραση του Ράδιο Τέρα Νόβα και από την τηλεόραση από το κανάλι 9, για το ραδιόφωνο εδώ, για την εκπομπή μου και από άλλες εκπομπές, ό,τι γουστάρετε εδώ. Θα λέτε Καρποδίνης και θα ανοίγει η πόρτα. Τελεία και παύλα. Θα φύγουν και θα διαλύσουν στα εξών συνετέθησαν. Επειδή έχω τσαντιστεί, κύριε Ηράκλη, δεν μπορείτε να μου πείτε κανένα μήνυμα σοβαρό. Ένα σοβαρό μήνυμα ποιο είναι? Ότι μία, λέει, ένα στρατιωτικό όχημα πλεούμενο τουρκικό έκανε βόλτες, λέει, σήμερα στη Μύκονο. Τώρα στρατιωτική άσκηση έκανε, είχαν βγάλει το τηλεσκόπιο και έκανε μπανιστήρι. Αυτό είναι το ερώτημα τώρα. Αν κάναν μπανιστήρι, να κατέβουν για τη σκάλα έξω, να γίνει της Μυκόνου. Λοιπόν, ξυπνήσαν όλοι τώρα, καταλάβατε. Είδανε, λέει, ότι ξέρω εγώ εμείς μεταξύ μας και πλακώσανε και οι υπόλοιποι. Λοιπόν, τι μου έχεις βάλει πάλι? Τι μου έχεις βάλει? Αυτό πια ακουστεί για να σε εξηγήσω τι είναι αυτό. I write on every page. I need to be with you.
ένα funk κομμάτι από τους Brooklyn Funk Essential, οι οποίοι είναι ένα γκρουπάκι 5 άτομα από το Brooklyn, οι οποίοι ψάχνονται και έχουν βάλει ηχόχρωμα ελληνικό δημοτικό, κλαρινάκι και μπουζουκάκι. Γι' αυτό το βάλα επίτηδες. Για ακούστε λίγο. Επειδή θέλετε να κερδίσετε και τα βιβλιαράκια, μην πέσει κανένας γνωστός μέσα, θα τον πάρω είδηση. Μετά από αυτό το κομμάτι που θα πω τα δικά μου, θα βάλω στις 11 η ώρα το κομμάτι της εισαγωγής. Να το βρείτε. Είναι του 1970-71 παραγωγή. Μου στέλνουν διάφορα μηνύματα κάποιοι φίλοι. Εγώ δεν είπα ότι δεν έχει ηχόχρωμα ανατολίτικο. Εγώ είπα ότι τα παιδιά είναι από το Brooklyn και είναι και μαυράκια, οι οποίοι μαύροι την επανάστασή τους την κάνουν με τη μουσική, και η μαύρη μουσική είναι αυτή που πήγε την Αμερική ένα βήμα μπροστά από πριν τον πόλεμο. Υπάρχουν jazz κομμάτια που θα σας βάλω εγώ που είναι του 30, του 40, του 50 και είναι ολόφρεσκα. Νομίζω ότι τα γράψανε χτες. Λοιπόν, το θέμα μας λοιπόν δεν είναι το χρώμα, είναι το ηχόχρωμα και οι τονισμοί που πάνε να μας χαλάσουν τα αυτιά και τον εγκέφαλο με τα ουσου μου ψου. Η κάθε κυρία Ρεπούση και η κάθε κυρία Δραγώνα, όλους θα τους δώσουμε από εδώ, ειδικά το Σεπτέμβριο που θα έχουμε και καλεσμένους επιστήμονες κλπ. Γιατί τώρα είναι καλοκαίρι και θα λέγα ότι είναι εντός εισαγωγικών δοκιμαστικές εκπομπές, να συντονιστούμε, να μάθουμε τα κόλπα εδώ στο στούντιο, να περάσουμε τα μηνύματά μας. Να συντονιστείτε και εσείς στη συχνότητα του Ράδιο Τερανόβα. Κάθε μέρα έχει διάφορα προγράμματα ο σταθμός, επιλέγετε και ακούτε. Εμείς βγαίνουμε κάθε Δευτέρα βράδυ 10 με 12. Έχουμε κανονίσει και άλλα πράγματα. Από τις 8 τη Δευτέρα μπορείτε να συντονιζόσετε εδώ. Θα είναι ο Περίανδρος και ο Λικάων. Είναι δύο αρχαίοι φιλόσοφοι. Τους βγάλαν το DNA, τους ζωντανέψανε και θα έρχονται στο Ράδιο Τερανόβα κάθε Δευτέρα 10 με 12, 8 με 10. Και μετά θα είμαι εγώ. Θα έρχομαι με το διαστημόπλοιό μου, γιατί εγώ ασχολούμαι με τα Alien, τους εξωγήινους και όλο αυτό το κακό συναπάντημα. Και υπάρχει μια κλασική ατάκα. Με ρωτάνε τώρα 30 χρόνια, λέει, κύριε Καποδίνη, εσείς ασχολείστε τόσα χρόνια με αυτά, έχετε δει UFO? Λέω, παιδιά, UFO έχω δει. UFO δεν έχω δει, για να είμαι ειλικρινής. UFO βλέπω. 4 εκατομμύρια κάθε μέρα ξυπνάνε το πρωί τις 5 ώρα και τρέχουν, δεν ξέρουν πού να πάνε, πετάνε τα σκουπίδια από εδώ. Μηχανές σούζες, ο ένας καβαλάει τον άλλον. Μόλις πήρε ένας ένα αμάξι λίγα κυβικά μεγαλύτερα από το άλλο, κόβει την καλημέρα στο φίλο του. Όλοι αυτοί είναι UFO. Εγώ με αυτούς δεν έχω σχέση. Με UFO δεν συζητώ εγώ, συζητώ με UFO. Με καταλάβατε? Λοιπόν, μπορούμε να το πάρουμε το τραγουδάκι, Άκλε, δεν πειράζει. Να πούμε τα σχολιανά μας. Θα βάλουμε μετά το κομμάτι που θέλετε. Τι λένε οι κύριοι εκεί? Νταλάρα. Δεν θέλω να σου πω, αγόρι μου, τώρα είναι ύβρις, να αλλάξει κανάλι. Βάλω εγώ Νταλάρα, είναι ύβρις, δεν τρέπεσαι λίγο?
Μην με ξανακούσεις εμένα, να πας προς νερού σου. Λοιπόν, ένα κουνταλάρα. Ούτε αυτό είναι ότι η γυναίκα τον άλλο τον ταλάρα που είναι χρηματιστής στην Ευρώπη και έρχεται και μα λέει ότι θα κάνουμε ταλάρα, άκουγε αυτός και σάλταρε ο άνθρωπος. Λοιπόν, και του είπαν να πάει σε μνημόσυνο και αυτός έφτιαξε το μνημόνιο. Δηλαδή έχουμε τρελαθεί τελείως. Δεν το αντιλαμβάνομαι καθόλου αυτό εγώ. Λοιπόν, μην ξαναστείλε τέτοια κομμάτια. Ακουνταλάρα. Πλούταρχο ακούω εγώ. Τους βίους, τους παράλληλους ή κάτι τέτοια. Όχι τον άλλον που λέει μπαίνει η βροχή το σπασμένο μου το τζάμι. Δεν φωνάζεις ένα τζαμάρε αγόρι μου να σου βάλει να πούμε ένα τζαμάκι εκεί πούντιασες και τα παίρνεις και χοντρά. Δεν σε είδαμε να αντιδράσεις, έχεις και 4 παιδάκια 5 και να πεις τι κάνετε εδώ κύριε με τη γραμματική, κύριε Πλούταρχε, ψευδόνυμο είναι αυτό που έχεις. Είναι ψευδόνυμο αυτό. Βγες και πες πώς θα μεγαλώσουν τα παιδάκια μου εμένα κύριε σύστημα, γιατί από εκεί τα παίρνεις. Πες το, έχεις 5 παιδάκια. Άριστος οικογενειάρχης, δεν έχεις δώσει δικαίωμα ποτέ. Με το όνομά σου κάνουμε λογοπαίγνιο. Και αφού έχεις δύναμη και τα έχεις πάρει και χοντρά τόσα χρόνια, βγες και κάνει μια δηλωσούλα, αλλά φοβάσαι μη σε κόψουνε, δεν σε ξαναπαίξουνε ποτέ. Άμα κάνεις δήλωση, ποτέ. Ποτέ. Εμείς εδώ θα σε παίζουμε όμως, επειδή έχεις αρχαίο όνομα. Άκου Πλούταρχος. Τι έλεγε ο Πλούταρχος? Ο Πλούταρχος ο αρχαίος όμως δεν έλεγε μπαίνει η βροχή από το σπασμένο το τζάμι. Λέει ότι ο εγκέφαλος του ανθρώπου είναι ένα πυρ, είναι μια υποδοχή πυράς και περιμένει τη φωτιά να ανάψει να πάρει μπροστά. Εννοεί τον εγκέφαλο, τον οποίο τώρα το χτυπάνε να τον αφαιρέσουν. Λοιπόν, τα έχω πάρει στο κρανίο, Ηράκλειτε. Βάλε το κομμάτι που θέλουν να δούμε αν. Είναι ακόμα, έχουμε χρόνο, ναι, για να συντονιστούν οι άλλοι. 11 εξάκολοι, όπως έλεγε ο Ηρόδοτος παλιά στην ιστορία που έγραφε. Θα παίξουμε το τραγούδι αυτό, αλλά όποιος το βρει που δεν είναι από το κονκλάβιο το δικό μου για τον πάρω είδηση για τον Δήρο, να κερδίσει τα δώρα, θα του βγάλω το καπέλο. Λοιπόν, έχω την προσφορά από τον Βαγγέλη τον Μπεξή και τις εκδόσεις της Ευάνδρος και τον ευχαριστώ για αυτό. Το αρχαιοελληνικό ημερολόγιο, σοβαρό βιβλίο, να μάθετε 5 πράγματα το παρελθόν, γιατί και αυτό έχει αλλάξει μετά το 25-30, όπως αλλάξανε και οι νόμοι με το αλεύρι. Και ξαναβγάλαμε εμείς τη ζιά και αρχίζουν και σπέρνουν και θερίζουν τώρα. Λοιπόν, θα τα πούμε αυτά όλα, έχουμε εδώ να πούμε. Δεύτερο βιβλίο, τα μυστήρια των Καβύρων, Τελχίνων και η λατρεία του Ποσειδώνα. Λοιπόν, αρχαιοελληνικές φράσεις και εκφράσεις που χρησιμοποιούμε και σήμερα και τα μυστικά της μακροζωίας. Αυτό το συστήνω σε όλους εκτός από την κυρία Ρεπούση. Και ψυχή και αθανασία. Τώρα ποιος έχει ψυχή τώρα? Αυτοί είναι όλοι αδελφοκτόνοι. Αυτοί κάθονται, είναι οι υπότες στρογγυλής τραπέζης, ξέρεις. Κάθονται στρογγυλής τράπεζα, κάνουν ότι συνεδριάζουνε, αφού δεν μιλάνε ελληνικά. Δεν μιλάνε ελληνικά. Η άλλη έκανε πρόταση να μπει η αγγλική, λέει, ως εθνική γλώσσα. Τι λες ρε κοπέλα μου, τώρα είναι ιδιώτης. Γιατί δεν έχει συλληφθεί ακόμα? Μοίραζε φωτοτυπίες. Δηλαδή σαν να πάμε να ψωνίσουμε, Ηράκλειτε, και να δίνουμε πλαστικό χρήμα. Δεν θα μας συλλάβουν. Το ίδιο έκανε για αυτή. Τα λεφτά του Υπουργείου Παιδείας που είναι το 5% που κρατάει από το ΑΕΠ το κράτος. Και αυτά στο παντελόνι, ένας τα πήρε μόνο και ο άλλος ο χοντρός λέει τα φάγα μαζί. Εγώ είμαι πέτσι και εγώ καλό. Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, είναι και 55. Λέω το κουτσομπολιό μου, έχει ετοιμάσει το συντάκι ο Ηράκλειτος. Βάλ' το και λίγο από τώρα έτσι να το ακούσουνε. Το έχεις? Θα το βάλεις? Βάλ' το, ξέρεις ποιο είναι, Λοιπόν, ναι, μην μπερδευτούμε και βάλουμε άλλο και νομίζω ότι είναι άλλο κλπ. Έτσι έχουν τα πράγματα. Εμείς θα είμαστε επιθετικοί, πεντακάθαροι και ξεκάθαροι πως είμαστε 30 χρόνια. Δεν βρίζουμε κανέναν. Έχουμε αριστοφανικό χιούμορ, εκτός αν δέσουνε και τον Αριστοφάνη για το Διογέννη τον Κοινικό, το Σοκράτη. Μας στείλουν όλους για διάβασμα. Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, άγνωστοι επισκέπτες. Εδώ είμαστε. Σήμερα είναι Τετάρτη. Σας διάβασα τι λέει η εφημερίδα Δημοκρατία. Η Ρεπούση ξαναχτυπά. Εγώ νόμιζα ότι είχε πέσει, είχε σπάσει το ποδάρι της. Αυτή ξανά τα ίδια, δεν σταματάει. Λοιπόν, απορεί και η εφημερίδα και δίνει και τον κύριο Κουβέλη. Λέει την προτροπή του κυρίου Κουβέλη γίνονται όλα αυτά. Του αριστερού. Μπήκε να μας σώσει. Λοιπόν, είχαμε πει εμείς στην εκπομπή, θα δείτε που θα την πάνε στο Υπουργείο Παιδείας. Όλος τυχαίως η αναβάθμιση γίνεται στο Υπουργείο Παιδείας. Εγώ είμαι παλιός, 40 χρόνια
Όλο αναβαθμίζουν το Υπουργείο Παιδείας. Δεν το έχω καταλάβει αυτό. Τα λεφτά της παιδείας που είναι δεν μας λένε. Βγάλανε και του Εθνικής, δηλαδή τι είναι, Υπουργείο Πολυεθνικής Παιδείας. Να μας το πούνε ευθέως, ντρέπονται. Εδώ κόψανε την Παπαχρήστου την αθλήτρια, σήμερα διαβάζω εδώ στο κομπιούτερ, γιατί λέει είπε ένα ανέκδοτο στην παρέα της. Έφευγε η αποστολή για τους Ολυμπιακούς του Λονδίνου και θεωρήθηκε, λέει, ότι το ανέκδοτο ήταν ρατσιστικό και δεν την αφήσαν την κοπέλα να ανέβει στο αεροπλάνο. Αθλητής φέρον το ελληνικό εθνόσημο, δεν ανέβηκε με την Ολυμπιακή αποστολή να πάει στο Λονδίνο, διότι είπε ένα ανέκδοτο που σε κάποιον ηλίθιο της αρχηγό που πάνε και μένουν στα καλύτερα εστιατόρια το εξέλαβε, λέει, περίεργα ρατσιστικά και δεν την άφησε να ανέβει στο αεροπλάνο. Εκεί έχουμε φτάσει. Εκεί έχουμε φτάσει. Κόβουνε τους αθλητές με το εθνικό σύμβολο από τους Ολυμπιακούς αγώνες. Αντιλαμβάνεστε τι λέμε τώρα? Εάν δεν το έχετε αντιληφθεί, ξυπνήστε. Ξυπνήστε. Λοιπόν, πάλι τσαντιστικά. Δεν μπορούμε να ηρεμήσουμε, ρε. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Έχουμε χάσει τον ύπνο μας. Για ξαναβάλ' το. Εγώ τη μόνη βοήθεια που μπορώ να κάνω, γιατί είναι πολύ γνωστό το group, δεν μπορώ να πω άλλη, είναι παλιό group, είναι παραγωγή του 1970-71. Ο δίσκος την περίοδο της επταετίας ήταν κομμένος στην Ελλάδα, δεν πεζόταν. Αυτό είναι σημαντικό για όσους το ξέρουν. Είναι ένα διπλό CD, ροκόπερα είναι. Αυτό είναι ένα κομμάτι από ένα από τα δύο CD, το οποίο έχω επιλέξει εγώ από το 1988 που κάνω ραδιόφωνο και μου συνοδεύει την εισαγωγή μου στο ραδιόφωνο. Για ακούστε το. Λοιπόν, ένας φίλος έστειλε με μήνυμα το κομμάτι και το συγκρότημα, οπότε οφείλω και εγώ να το πω, με την προϋπόθεση θα πάρει τηλέφωνο. Να σημειώσει ο φίλος που απάντησε, ξέρει ποιος είναι, 215 510 8436 έως 9, επαναλαμβάνω, 215 510 8436 έως 9, θα πάρει τώρα να αφήσει τα στοιχεία του και τα τηλέφωνά του και θα του πω εγώ πως θα παραλάβει τη σειρά αυτή που ανέφερα. Στη διάρκεια όμως της εκπομπής θα πω κι άλλα και μπορείτε να παίρνετε ένα το βιβλίο, θα τα λέω και θα λέω και την τιμή και μπορείτε να μου τα παραγγείλετε και από το Facebook και από το τηλέφωνο του σταθμού και θα σας τα στείλω ή θα σας τα δώσω ο ίδιος ή θα σας πω που θα τα παραλάβετε, ή από τις εκδόσεις Εύανδρος ή από το στούντιο ή εγώ θα τα πάρω. Λοιπόν, για το φίλο που απάντησε και μπράβο του, είναι το group το τεράστιο
Aphrodite Child, οι Ελληνάρες αυτές, Βαγγέλης Παπαθανασίου, Λουκάς Σιδεράς, Ντένις Ρούσος, από τη ροκ όπερα 666 η Αποκάλυψη του Ιωάννου, και το κομμάτι είναι σε ένα ταλείο CD και λέγεται Aegean Sea, Αιγαίων Πελάγος. Το θεωρώ κομματάρα και γι' αυτό το έχω μαζί μου από το 1988. Αυτή ήταν η τεράστια μέχρι σήμερα και ανεπανάληπτη Aphrodite Child. Το κομμάτι λέγεται GNC Αιγαίων Πέλαγος από τη ροκ όπερα 666. Αυτούς λοιπόν, για να πω και τα δικά μου, γιατί εγώ έχω κάνει τον προφήτη τελικά, έτσι απεδείχθη εν τέλει, τον Αύγουστο του 4 είχαμε τη λήξη της Ολυμπιάδος στην Αθηνά. Ήταν η χρονιά που η Ελλάδα ήταν ψηλά με το Eurovision, με το Euro, στο ποδόσφαιρο κλπ. Και με την Ολυμπιάδα. Και με την καταπληκτική εισαγωγή, έναρξη της Ολυμπιάδος, την καθαρά ελληνοκεντρική και ελληνοπρεπέστατη εισαγωγή. Επειδή όμως το κονκλάβιο της παρεΐτσας που αρμέγει 40 χρόνια αυτόν τον τόπο με τον ΑΒ τρόπο είναι πολιτική, φίλοι, δεν είναι η πολιτική. Τι περνάνε 2-3 χρονάκια, τα μπαμ εξαφανίζονται. Είναι άλλο κονκλάβιο από κάτω που αν δεν είσαι στην παρεΐτσα δεν παίζεις, δεν τρως, στεγνώνεις. Είχε βγει και ο Νίκος ο Ζερβός, ο σκηνοθέτης, και τους τα είχε πει. Πρέπει να είμαι, λέει, trendy, λέει, για να βρω δουλειά. Άμα δεν είμαι trendy, ο Νίκος ο Ζερβός είναι και γνωστά. Είχε βγει σε παράθυρα στα κανάλια. Εάν δεν είσαι στην παρεΐτσα τους, σε στεγνώνουνε, αλλά εγώ δεν πάω στεγνώσω γιατί είμαι αδύνατος. Πόσο άλλο να γίνω, δηλαδή. Πετσικικό καλό είμαι. Λοιπόν, στη λήξη της Ολυμπιάδας βγάλαν τα κουδούνια, βγάλανε τον Ντάτσου με τις άσπρες ζάντες, βγάλανε ένα που τρέχει με τα κουδούνια, πήγε εκεί η Βύση, ο Νταλάρας, ο Ρέμος, ο Σάκης. Πάλι γλίστρισε εκείνη τη βραδιά και έπεσε το παιδί, γλιστράει σαν το Σάκης. Λοιπόν, όχι ο υδραυλικός, ο άλλος. Λοιπόν, και κάνανε ένα καραπιπερίμ φινάλε και γίναμε το ρεζίλι των σκυλιών. Όλος ο τουρισμός πήγε απέναντι στην Ιωνία. Εμείς έτσι την ξέρουμε. Τώρα από πού τη βρήκαν οι άλλοι δεν ξέρω. Λοιπόν, μέσω επόμενη μέρα, Κυριακή έληξε η Ολυμπιάδα, Δευτέρα είχα εγώ εκπομπή στο κανάλι 1 στον Πειραιά και λέω, μάγκες, τώρα σας στείλανε για ύπνο όλους. Από το 4 και μετά δείτε τα γεγονότα, μέχρι το 10 που πήγε ο άλλος στο Καστελόριζο και λέει, ψάχνω να βρω την Ιθάκη να σας πάω, και αντί να σας πάει στην Ιθάκη, σας πήγε, να μην πω εγώ πού, διότι ο άνθρωπος δεν μιλάει καλά ελληνικά και λέει, λεφτά υπάρχουν. Το είπε με την προφορά του. Οι άλλοι που είχαν μάθει 30 χρόνια να τα παίρνουν και να διορίζονται, σου λέει, αυτόν θα βγάλουμε να μας τα δώσει. Δεν τον αφήσαν να πει και την άλλη φράση, στις τσέπες σας και έρχομαι να τα πάρω, εννοούσε. Και ήρθε και σας στέγνωσε. Αν πώς, που έλεγε ο φίλος μας ο Κωστάκης. Λοιπόν, ο φίλος μας που βρήκε το κουιζάκι, το οποίο εγώ το θεωρούσα δύσκολο γιατί δεν το βρήκε κανείς. Έχουν έρθει πάρα πολλά μηνύματα, αγαπητοί φίλοι, είναι εντυπωσιακό. Και γι' αυτό κάνουμε και τις εκπομπές αυτές. Εμείς κάνουμε το χόμπι μας, να ξέρετε. 30 χρόνια και το έχουμε πληρώσει και ακριβά. Λοιπόν, θα αφήσει τα στοιχεία του στο τηλέφωνο, το οποίο επαναλαμβάνω για όσους δεν το άκουσαν, γιατί θα ακολουθήσουν κι άλλες κι άλλοι διαγωνισμοί, ας πούμε, να δώσουμε βιβλία. 215 510 84 36 έως 9. 215 510 84 36 έως 9. Λοιπόν,
Αυτά όσον αφορά το φίλο μας, και μπράβο του, θα πει ότι είναι ψαγμένος και ακούει σωστές μουσικές. Εμείς, να ξέρετε, το ηχόχρωμά μας είναι αυτό. Blues πολύ καλά, ροκάκια, Βαγγέλης, Ελληνάρες είναι αυτοί. Παίζουν τις μουσικές τους, δεν τους παίζουν. Εγώ μπορώ να σας φέρω εδώ στην πορεία να ακούτε ασύλλητα πράγματα. Λοιπόν, τώρα μια και έγινε έτσι, θα βάλουμε, περίμενε Ηράκλητε, για να δείτε, θα βάλουμε εδώ. Μου το ζήτησαν να το Παρίσι, αγαπητοί φίλοι, όσοι δεν το πιστεύετε, το έχω στο SMS στο τηλέφωνο μου, μου το ζήτησαν να το Παρίσι. Μιχάλης Νικολούδης, Ροζ Ντέιλι, ο ήλιος Θεός. Αυτό θα βάλεις, Ηράκλητε. Τώρα, αυτό. Τώρα, άλλαξε το άλλο, θα το βάλουμε μετά. Εδώ έχουμε τα CD μπροστά μας, γιατί το πάμε όπως μας τη δίνει. Δεν είμαστε κομπιούτερ εμείς εδώ. Θα βάλω και ένα άλλο με ένα ηχόχρωμα καταπληκτικό. Μέχρι σαλέα έχω φέρει σήμερα. Θα σας τρελάνω όλους. Έχω σαλέα. Λοιπόν, για ακούστε αυτό το κομματάκι λίγο. Το έχεις έτοιμο? Ο ήλιος Θεός, ακριβώς. Παρακαλώ. Έχω φίλο τον ήλιο Θεό, με του αγέρα τον νέχταρ μεθάω, αγκαλιάζω και γη κι ουρανό, και χωρίς τα φτερά δε φοβάμαι το γαλάζιο ζεστή αγκαλιά. Στα ψηλά τα βουνά να κοιμάμαι, στο Αιγαίο να δίνω φιλιά. Ανέμου ζητάω, έχω πάψει να είμαι θνητός. Ανεβαίνω ψηλά κι αγαπάω, δίχως σώμα χρυσός αετός, και χωρίς τα φτερά δε φοβάμαι το γαλάζιο ζεστή αγκαλιά. Στα ψηλά τα βουνά να κοιμάμαι, στο Αιγαίο να δίνω φιλιά. Σαν το σύννεφο φεύγω πετάω, έχω φίλο τον ήλιο Θεό, με του αγέρα τον νέχταρ μεθάω, αγκαλιάζω και γη κι ουρανό. Λοιπόν, αυτός είναι ο Μιχάλης Νικολούδης σε ένα καταπληκτικό CD με το Ροζ Ντέιλι. Είναι ειδική αφιέρωση στους φίλους μου στο Παρίσι. Το είχα βάλει και προχτές Δευτέρα και με πήρανε κατασυγκινημένοι, μου λέει που το βρήκες αυτό, μας τρέλανες, και τους κάνω ειδική αφιέρωση. Μου ακούνε τώρα στο Παρίσι. Μπήκε μέσα εδώ ο Σάκης, αυτό το σαν ημίθεος είναι, ξέρω, κάπως. Λοιπόν, και μου λέει ότι γίνεται της κακομοίρας. Και εδώ στα μηνύματα να μπαίνετε, λέει, στο καρεδάκι που έχει τα πράσινα ανθρωπάκια. Έχουν μπει τα πράσινα ανθρωπάκια στο στούντιο. Να χτυπάτε επάνω για να βλέπουμε και τα ονόματά σας, να μπορούμε να κάνουμε συνομιλίες. Γιατί το αριστερό βγάζει
να λέτε τα ονόματα, έστω και ένα ψευδόνυμο, αλλά φανερά. Λοιπόν, να συγχαρώ το φίλο μου, τον Καλαμάρα Αναστάσιο, δεν λέω το τηλέφωνο του, τελειώνει σε 807, αυτός ξέρει ποιος είναι, θα τον πάρω εγώ για να τον συγχαρώ, να του δώσω τη σειρά αυτή προσφορά από τις εκδόσεις Εύανδρος και προσωπικά από τον Βαγγέλη τον Μπεξή, γιατί είναι δική του επιλογή, Ψυχή και Αθανασία, καταπληκτικό, κατά την ελληνική σκέψη, τα μυστικά της μακροζωίας. Ευτυχώς που το πήρες εσύ, φίλε μου, γιατί αν το κέρδισε ρε πούσι, την είχαμε βάψει, τέλος πάντων. Αρχαιοελληνικές φράσεις και εκφράσεις που χρησιμοποιούμε και σήμερα, η γλώσσα και τα ήθη των αρχαίων στην ελληνική πραγματικότητα, την οποία θέλουν να μας αλλάξουν οι αδέσποτοι χωρίς κολάρο, τα μυστήρια των καβύρων, τελχίνων και η λατρεία του Ποσειδώνα, όλα είναι εκδόσεις Εύανδρος, και το αρχαιοελληνικό ημερολόγιο και η μετέπειτα εποχή. Προσωπικά από τον Βαγγέλη τον Μπεξή και από την εκπομπή Άγνωστοι Επισκέπτες, τα πήρα δώρο στο φίλο μας. Τέτοια πράγματα θα κάνουμε εμείς. Μπράβο κύριε Καλαμάρα Τάσο. 807 τα 3 τελευταία ψηφία του κινητού του. Θα τον πάρω εγώ μετά το τέλος εκπομπής ή αύριο. Και αυτό που θα κάνετε τώρα, το οποίο όμως πωλείται μαζί με 2 CD εκπληκτικά, το καινούριο του Καλογερόπουλου, μόλις βγήκε από το φούρνο, κυριολεκτικά δηλαδή από το φούρνο σήμερα, από τις εκδόσεις Εύανδρος, προσφορά του Βαγγέλη, είναι τα τραγούδια μου, μιλάει και για τις αλογόμυγες μέσα, εκδόσεις Εύανδρος. Σήμερα βγήκε πρώτη φορά σε δημόσια θέα από την εκπομπή μας, Άγνωστοι Επισκέπτες. Λοιπόν, έχει 2 καταπληκτικά CD μέσα και τις απόψεις του Νίκου του Καλογερόπουλου. Να μπείτε και στο ίντερνετ να δείτε η πίστη Σπύλου για να καταλάβετε γιατί μιλάμε. Υπάρχουν άνθρωποι μεμονωμένοι Δον Κιχώτες που μάχονται και αντιστεκόνται. Αυτό λοιπόν θα πάρετε εδώ κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Έχει 20 ευρώ, δεν δωρίζεται, αυτό πωλείται, βγήκε σήμερα και πρέπει να καλύψει τα έξοδά του. Είναι καταπληκτικό, το εγκρίνω, θα το δείτε αύριο και στην εκπομπή κανάλι 9. Μυστικά περάσματα 12 με 2, στην πανηγυρική τελευταία εκπομπή της σεζόν. Θα είναι και ο Νίκος εκεί μαζί μας. Θα δείτε ένα καταπληκτικό γλέντι, θα καταλάβετε ποιος είναι ο Νίκος και μπορείτε να το παραγγέλνετε στα τηλέφωνα 215-510-84-36-9 και στο 210-38-40-676 στις εκδόσεις Εύανδρος. Κάποιοι θα είναι εκεί και τη νύχτα είμαστε εμείς παντού σαν τις νυχτερίδες. Τη Δευτέρα θα το ξανά έχω εδώ αυτό και θα το πλασάρω όλο το χειμώνα. Ο Νίκος είναι φίλος μου, είναι αντιστασιακός όπως λέω εγώ και ανήκει στους εντιμότατους φίλους μου. Λοιπόν, Νίκος Καλογερόπουλος στα τραγούδια μου. Έχει 20 ευρώ με 2 CD δικά του, έχει μια μπάντα ρεμπέτικη καταπληκτική και στηρίζουμε τις Ελληνάρες και τους ανθρώπους μας και τα ελληνικά προϊόντα και τους Έλληνες παραγωγούς. Όλο μόνο αυτά στηρίζουμε. 60-14-8-21 με 2-10 μπροστά και 626-11 είναι το fax με 2-10 μπροστά. Λέτε το παρασύνθημα τα παραδοσιακά της παρέας, το σηκώνει κάποιος, αφήνετε στοιχεία απανταχού της Ελλάδος, έμποροι, παραγωγή, οτιδήποτε. Κανονίζουμε ραντεβού, ας είστε και στο Ορμένιο απάνω στο Τεχνές, θα έρθουμε να σας βρούμε, να σας προβάλλουμε και να σας οργανώσουμε αν είστε για ανοργάνωτοι. Έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε. Θα τους τσακίσουμε, θα κλείσουν τα σούπερ μάρκετ, θα φύγουν όλοι από εδώ. Μην πατάτε σε σούπερ μάρκετ. Δεν λέω άλλα, δεν υπάρχει εσουρού, δεν λέω ονόματα. Μην πατάτε σε σούπερ μάρκετ ξένα. Τελεία και παύλα. Αυτό το πολυεθνικό και όλοι είμαστε φιλαράκια. Ναι, είμαστε φιλαράκια να γνωριζόμαστε κιόλα. Άμα δεν σε ξέρω, ρε μάγκα μου, παίρνει και τα λεφτά τη τσέπη. Κάνε μας τη χάρη. Τι άλλο έχουμε, Ηράκλειτε. Ανέβασε λίγο. Ανέβασε λίγο. Ο Μιτσάρας, ο φίλος μου. Μιτσάρας. Πάω να σκεφτώ λιγάκι μόνος μου. Για δείτε τι σας έχω βάλει.
Τζιμάρας, Voodoo Child. Και επιστρέφω αμέσως. Set a fire red. So the night I was born, when the moon turned on fire red. My poor mother cried. She said the gypsy was riding, she fell right dead. Right on the floor, man. Hey, and it said, fly on, cause I'm a voodoo child, man. Voodoo child.
Child, Jimi Hendrix, ο οποίος Jimi Hendrix πέθανε στα 27 και ακόμα δεν έχει ξεπεραστεί η ταχύτητα με την οποία έπαιζε, και έχει πει και έχει γράψει και έχει τραγουδήσει και έχει απίστευτα πράγματα, δηλαδή τα CD του είναι ακόμα πουλούνται. Έχει πει την καταπληκτική ατάκα, ήταν ο Μανώλης Σιώτης στην Αμερική και είχε πάει να τον δει. Λοιπόν, συζητήσανε κτλ. Γιατί ο Μανώλης Σιώτης ήταν ο καλλιτέχνης στο παίξιμο και ο οποίος αναβίβασε το μπουζούκι και το βάλε και στα σαλόνια, έβαλε και άλλες χορδές και το έκανε αξιοπρόσεκτο. Ήταν στα υπόγεια το μπουζούκι, τα ρεμπέτικα τα παλιά που τους κυνηγάγαν αυτούς όλους τους μεγάλους, συγγνώμη, τους παλιούς. Λοιπόν, και είχε πει το εξής καταπληκτικό, για όσοι το ξέρουν θα με επιβεβαιώσουν. Εγώ, λέει, παίζω όσο γρήγορα μπορώ, γιατί είναι τρομερός στην ταχύτητα του παίξηματος ο Χέντριξ. Ο Μανώλης ο Χιώτης, λέει, παίζει όσο γρήγορα θέλει. Αυτό είναι ατάκα καταπληκτική. Αυτός, λέει, παίζει όσο γρήγορα θέλει. Και αν δείτε και στις ταινίες, παίζει πάντα χαμηλά το μπουζούκι του, πολύ κάτω, χαμηλά, τις νότες ψηλές κλπ. Λοιπόν, αυτοί είναι οι καλλιτέχνες ψαγμένοι τώρα, όχι οι άλλοι που κυκλοφορούν ελεύθεροι, όπως η κυρία Ρεπούση. Λοιπόν, μεγάλη καλλιτέχνης. Και ζητίζεται από το ελληνικό κράτος. Λοιπόν, τα βιβλία θα τα ξαναπώ, γιατί εμείς έτσι κυκλοφορούμε. Αυτή είναι η καθημερινότητά μας. Μου λένε μερικοί, Γιώργο, πώς τα λες? Δεν τα λέω, εγώ έτσι συνεννοούμε κάθε μέρα. Δεν είμαι μαϊμού, ούτε μασάω τα λόγια μου και όποιος γουστάρει. Το αρχαιοελληνικό ημερολόγιο, εκτός Ευάνδρος. 1. Τα μυστήρια των καβύρων, τελχίνων και η λατρεία του Ποσειδώνα. 2. Αρχαιοελληνικές φράσεις και εκφράσεις που χρησιμοποιούμε και σήμερα. 3. Τα μυστικά της μακροζωίας. 4. Ψυχή και αθανασία. 5. Αυτά τα 5 τα κέρδισε ο φίλος μου ο κύριος Καλαμαράς Αναστάσιος, αλλά δίδονται και ένα στη μισή τιμή. Έχουν 20, ας πούμε, ένα δεκάρικο. Παίρνετε τηλέφωνο 384676 σε εκδόσεις Ευάνδρος, αφήνει το όνομά σας, λέτε τον κωδικό Καρποδίνης, άγνωστοι επισκέπτες κλπ. 215 510 84 36-9 στο Terra Nova και 384676 με το 210 μπροστά, εκδόσεις Ευάνδρος. Τα δίνουμε χάρισμα. Δίνετε ένα δεκαρικάκι, 2 καφέδες. Δηλαδή μην τρελαθούμε. Βιβλία 300, 400 και 500 σελίδων είναι αυτά. Θα προωθούμε, να ξέρετε, οποιαδήποτε πολιτιστική προσπάθεια και όχι μόνο γίνεται από Ελληνάρες απανταχού της Ελλάδος. Θα μας στέλνετε ένα φαξ, θα συντονιστούμε μέχρι το Σεπτέμβριο, μην ανησυχείτε, ή θα τα στέλνετε εδώ στο control. Σιγά σιγά θα δίνουμε όλα τα στοιχεία. Μπαίνετε να ακούτε και όταν έρθει η ώρα όλα θα γίνουν όπως πρέπει. Και από το κανάλι 9 το Σεπτέμβριο μυστικά περάσματα. Έχουμε από εκεί 2 ώρες, έχουμε από εδώ, έχουμε 4 ώρες από εδώ. Περίανδρος και ο Λικάων θα κάνουν εκπομπές. Έχουμε πιάσει τη Δευτέρα γκαζέ εδώ πέρα. Παρακολουθάτε μας και θα ακούτε καλά πράγματα και ειδήσεις και μουσικές και βιβλία και κρουαζιέρες έχουμε και ό,τι γουστάρουμε έχουμε. Και το πανέρι της νοικοκυράς θα έχουμε σε λίγο καιρό. Μόνο ελληνικά προϊόντα ψωνίζουμε. Δεν μπαίνουμε σε ξένα μαγαζιά. Μέσα σε αυτή η ξενομανία που φέρε εδώ ο Εθνάρχης το 54, το στρώμα το έκανε στρωματέξ, το κλόνο κλωνατέξ και τη χλωρίνη χλωρινέξ, τελείωσε. Ελληνικά προϊόντα, γιατί από τότε άρχισε το ποιηματάκι. Δεν είναι καινούριο, τώρα πέσαν υπογραφές. Από τότε άρχισε η ξενομανία. Και βάλαν τα κυβικά να μιλάνε μεταξύ τους. Και χάσανε και το λοβό τους τον αριστερό και το δεξιό. Δεν είχαν και ποτέ. Λοιπόν, εμείς δίνουμε βιβλία. Και Νίκος Καλογερόπουλος. Αυτό έχει 20 ευρώ με 2 CD. Μόλις ζει για το φούρνο σήμερα. Λοιπόν, κάνω έτσι και το δείχνω, γιατί έχει και μια τηλεόραση εδώ, Web TV. Και το δείχνω εδώ. Σήμερα το πήρα από το Βαγγέλη. Και αυτό εκδόσεις Ευάνδρος. Υποστηρίξτε τις κινήσεις μας και τις παρέες μας. Είμαστε πολύ δυνατή παρέα εμείς. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο πίσω μας και είμαστε και πολύ καλά οργανωμένοι. Αυτό πρέπει να το ξέρουν οι πάντες. Το ηχόρτο τελευταίο, το νούμερο 124, έχει ο μυστηριώδης σφραγιδόλιθος του Ρόσουελ. Να το πάρετε, διότι τη Δευτέρα θα βάλω διαγωνίσμα. Τη Δευτέρα
Θα βάλω διαγώνισμα. Ο μυστηριώδης φραγιδόλιθος του Ρόσουελ. Διαγώνισμα τη Δευτέρα. Τι είναι? Πάρτε το, διαβάστε και θα ρωτήσω τη Δευτέρα. Και θα δώσω δώρα καταπληκτικά. Μέχρι κρουαζιέρες κερνάει το μαγαζί που λέγεται Άγνωστοι Επισκέπτες και έχει προσγειωθεί από την περασμένη Δευτέρα το διαστημόπλιο εδώ μαζί με τον Ηράκλειο τον Γιώργο Σκαρποδίνης. 2 χωράει μέσα, δεν χωράει άλλος. Είναι διθέσιο σπορ διαστημόπλιο αυτό. radioterranova.gr για το ίντερνετ. Μόνο ιντερνετικά βγαίνουμε. Τα άλλα ραδιόφωνα σιγά σιγά προς τα εδώ θα έρθουν γιατί τους τα παίρνουν χοντρά. Άλλαξε και η τηλεόραση όπως είδατε, αποκωδικοποιητές κλπ. Εμείς το έχουμε αποκωδικοποιήσει το μυαλό μας long years ago, όπως έλεγε και ο Ισίωδος στο Έργα και οι Μέρες. Λοιπόν, συγχαίρω και πάλι το φίλο μου τον Καλαμαρά, τον Αναστάσιο, για το κομμάτι που βρήκε. Όσοι αν το ξέρετε, δεν το ξέρετε, το ξαναλεί, επειδή είναι δύσκολο, σπάνια συλλογή και δεν παίζεται. 666 Αφροντάιτε Child, διπλό CD rock opera. Λοιπόν, αυτές είναι κομματάρες. Έχω μία κομματάρα τώρα, η οποία είναι τι? Δεν είναι Ελληνάρας αυτή? Σαλέας, το πρώτο κλαρίνο του πλανήτη, Βαγγέλης Παπαθανασίου. Ακούστε κομμάτι από το soundtrack Η Ανταρσία του Bounty με κλαρίνο. Ακούστε. Εδώ είμαστε. radioterranova.gr, ιντερνετικό ραδιόφωνο. Συντονιστείτε. Ξεκινήσαμε τη Δευτέρα. Σήμερα κάναμε μια εμβόλυμη γιατί κάνουμε δοκιμαστικές εκπομπές μέχρι και αρχά Σεπτεμβρίου, όπου μετά θα μπούμε στο πρόγραμμά μας. Θα φέρουμε εδώ πάρα πολύ γνωστούς ερευνητές και επιστήμονες και όχι μόνο. Λοιπόν, συντονίζουμε τα μυαλά μας και τη συχνότητα αυτή.
radioterranova.gr στο ίντερνετ. Έχει και web TV, πατάτε, κλικάρετε, όπως λένε αρχαία ελληνικά, να μας βλέπετε. Άμα σας αρέσουμε, είμαστε και παλιόγριες εμείς τώρα χρόνια στο κουρμπέτι. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Τάσος που κέρδισε την προσφορά λόγω που βρήκε τους Aphrodite Child μας ευχαρίστησε και εμείς ευχαριστούμε που ακούσετε τις μουσικές, αγαπητέ φίλε Τάσο, και θα κάνουμε κι άλλα τέτοια. Πέραν τούτου, εγώ δεν είμαι μόνος μου, δεν κυκλοφορώ μόνος μου, διότι φοβάμαι τρομερά το βράδυ, δεν κρύβομαι. Λοιπόν, μαζί με τους άγνωστους επισκέπτες, οι οποίοι έχουν προσγειωθεί εδώ, ο Καρποδίνης και ο Ηράκλειτος, και θα είναι κάθε Δευτέρα 10 με 12, τον ακολουθάνε. Δεν με αφήνουν, άμα λέμε δεν με αφήνουν, οι εκδόσεις της Ευάνδρος, τα παραδοσιακά της παρέας, η εκπομπή Μυστικά Περάσματα, να μπείτε αύριο να τη δείτε 12 με 2, να ηρεμήσετε και να δείτε και πως παίζουμε μπάλα εμείς. Το περιοδικό ηχόρ, το οποίο θα βάλω διαγώνισμα Δευτέρα, όποιος δεν το έχει θα αποκλειστεί να αλλάξει συχνότητα. Έχει ο μυστηριώδης φραγιδόλιθος του Ρόσουελ, άλλα κόλπα. Αυτά θα τα πω εγώ τα ανεξήγητα από το φθινόπωρο. Και μια εταιρεία που με κυνηγάει τα τελευταία χρόνια, η Καρπός, που ασχολείται με τις περιπέτειες, με το περιβάλλον και τον πολιτισμό κυρίως. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, μόνο ελληνικά προϊόντα. Δεν μπαίνουμε σε ξένα μαγαζιά, δεν μας ενδιαφέρουν. Ήρθαν εδώ και μας καταπνίξανε. 210-60-14-821 το τηλέφωνο και 210-626-11, λέτε τον κωδικό τα μυστικά της παρέας, το σηκώνει μια φωνή περίεργη, εξωγήινη, και αφήνετε τα στοιχεία σας. Εταιρεία, μαγαζί, αγρότης, παραγωγός, ελληνικά, παραδοσιακά και εναλλακτικά και μόνο, και τίποτα άλλο. Οι άλλοι προς νερού τους. Λοιπόν, κίτρινα τυριά, πράσινα τυριά, μπλε τυριά και αυτά, να βάλουν λουλάκι, να αλλάξουν χρώμα. Πάει αυτό. 60-14-821 το τηλέφωνο, 626-11 το φαξ. Προωθούμε σχεδόν δωρεάν από όλη την Ελλάδα τους παραγωγούς. Θα τους κάνουμε και εξαγωγές στο εξωτερικό. Έχουμε το know-how που έλεγε ο Ηράκλειτος. Πού το έλεγε αυτό, θυμάμαι τώρα. Δεν τα προλαβαίνω, τι να διαβάσει. Know-how έλεγε ο Ηράκλειτος. Το άλλο έλεγε ο Θαλής. Πού να διαβάσει ελληνική γραμματεία. Η κυρία Διαμαντοπούλου τα ξέρει αυτά, που προτείνει την αγγλική γλώσσα. Πρέπει να πάμε να μάθουμε αγγλικά, Ηράκλειο, να παρακολουθούμε την Άννα. Άννα Diamond λέγεται, ξέρεις, με H μπροστά. Λοιπόν, πού έχουμε μείνει? Μύγες μπήκανε στο στούντιο. Σάκη, μύγες στο στούντιο, Σάκη. Λοιπόν, τι ώρα πήγε? Έχουμε μισή ωρίτσα ακόμα. Θα ξαναπώ τα ευλία σε λίγο. Εδώ γίνεται χαμός στο ταμπλό με τα μηνύματα. Μέσα λέει ανοίγουν οι πόρτες στα παράθυρα στο άλλο κομπιούτερ από όλο τον πλανήτη. Αμερική, Γαλλία, Αγγλία, Καναδά, Ιταλία, Γερμανία, Βρυξέλλες. Να το βρήκα. Αυτό είναι το quiz. Τι θα πει Βρυξέλλες? Ετυμολογήστε μου τη λέξη Βρυξέλλες. Το έχω πει στην τηλεόραση. Ναι, τα δίνουμε όλα, ό,τι έχουμε μπροστά μας. Ετυμολογήστε τη λέξη Βρυξέλλες. Έτσι μου είπε ο Μπεξής, με πήρε τηλέφωνο, λέει, αφού έχεις τρελαθεί, δώσ' τα όλα, όπως είναι με τη μία. Βρυξέλλες. Για το έχεις βάλει το τραγουδάκι που σου είπα? Για ακούστε.
Εδώ είναι οι άγνωστοι επισκέπτες στην συχνότητα του Terra Nova. Λοιπόν, ανέβασα τώρα αυτό το κομμάτι quiz. Όλη τη βιβλιοθήκη του Μπεξίνα σας χάριζα. Δεν θα το βρίσκατε. Λοιπόν, εμείς ακούμε περίεργα πράγματα. Είδατε κλαρινάκι καταπληκτικό. Πριν ακούσαμε Σαλέα Παπαθανασίου. Να πάτε να το πάρετε. Είναι το CD Όραμα, το προηγούμενο. Βασίλης Σαλέας, Βαγγέλης Παπαθανασίου. Το CD αυτό προέκυψε διότι είχαν μια κουβέντα ο Σαλέας με τον Παπαθανασίου και πήγε να τον παρακαλέσει να του επιτρέψει να παίξει 2-3 κομμάτια στο κλαρίνο δικά του, να τα βάλει σε ένα δίσκο. Και αυτός του λέει: θα σε συνοδέψω, και φτιάξανε αυτό το CD. Όραμα. Να πάτε να το πάτε. Είναι ασύλληπτο. Δεν θα βάλω άλλο κομμάτι σήμερα, την άλλη εβδομάδα. Έβαλα αυτό γιατί ότι η μουσική συνδέει τα πράγματα και δεν είναι ανάγκη με το ζόρι να μας τα πρίζουν για να μας συνδέσουν. Λοιπόν, καταλάβατε θέλω να πω. Αυτό είναι λαϊκό κομμάτι από το Κουρδιστάν και λέγεται Στη Σεβάστια. Τώρα βγάλτε εσείς τα συμπεράσματά σας. Λαϊκό κομμάτι από το Κουρδιστάν και λέγεται Στη Σεβάστια. Λοιπόν, με πιάσατε το υπονοούμενο. Έτσι, για να συνοούμεθα. Λοιπόν, ας το βάλω εγώ στο CD αυτό. Θέλω να έχεις έτοιμο εκείνο που σου έβαλα για να δουν οι φίλοι το ηχόχρωμά μας. Εμείς θέλουμε να περάσουμε το στίγμα μας. Το στίγμα μας είναι αυτό. Παίζουμε καθαρά πράγματα, ρέπλικες δεν παίζουμε και δεν προβάλλουμε. Προβάλλουμε μόνο original καταστάσεις. Ελληνικά προϊόντα, Έλληνες παραγωγούς, Έλληνες καλλιτέχνες, ελληνικά βιβλία, τίποτα το ξενόφερτο. Βεβαίως προβάλλουμε και την κυρία Ρεπούση. Δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά, διότι σιτίζεται από το ελληνικό κράτος. Κύριε Κουβέλη. Λοιπόν, ήρθανε και κάποια μηνύματα περίεργα, δεν θέλω να τα πω, γιατί ναι, ο περίανδρος τραβάει τα μαλλιά του που δεν έχει, διότι ξέρει τα διαγωνίσματα και δεν μπορεί να τα πει, γιατί είπα εγώ ότι αυτούς που ξέρω δεν κερδίζουνε, έτσι, διότι το κάνουμε για τον κόσμο, το κάνουμε για μας, να είμαστε καθαροί και γνήσιοι. Λοιπόν, έχουμε περίπου 20 λεπτά ακόμα να πούμε τα δικά μας. Οι άγνωστοι επισκέπτες κάθε Δευτέρα 10 με 12 σε αυτή τη ραδιοσυχνότητα Radio Terra Nova. Συντονιστείτε από όλο τον πλανήτη εδώ. Θα τα στέλνουμε τα βιβλία και στην Αυστραλία με δικά μας έξοδα, αρκεί να μας πάρετε τηλέφωνο, που θα ανοίξουμε γραμμές τέλος καλοκαιριού. Θα τα στέλνουμε και στην Αμερική και παντού με δικά μας έξοδα, αρκεί να παίρνετε τηλέφωνο. Θα τους τρελάνουμε όλους, δεν γλιτώνει κανείς. Λοιπόν, είχαν αποκοιμήσει τον ελληνισμό, δεν χρησιμοποιούν τον Έλληνα της διασποράς, γιατί δεν γουστάρουν, αφού η παρέτσα είναι εδώ. Σύνταγμα, λίγο από κάτω, πάνω ερμού, από πίσω εκεί πάμε στον τα φεύγουμε κλπ. Όλη η άλλη Ελλάδα που είναι. Δεν κατάλαβα. Να μας πάρουν όλοι από την Ξάνθια, την Κομοτηνία, την Αλεξανδρούπολη, Έλληνες παραγωγοί, θα τους προβάλλουμε σχεδόν δωρεάν. Όλοι οι πάντες. Πού είναι τηλέφωνα, τσαντίστηκα πάλι. 6014-821 είναι το τηλέφωνο με 210 μπροστά. Θα το σηκώνει κάποιος και τη νύχτα, 3 η ώρα. Έχουμε πράσινα ανθρωπάκια εμείς εκεί και καθαρίζουμε τα θέματά μας. Είμαστε UFO, εμείς δεν είμαστε UFO. Λοιπόν, και το φάξ είναι 210-626-11. Λέτε τα παραδοσιακά της παρέας είναι ο κωδικός και θα δείτε τι θα γίνει. Και εξαγωγές θα σας κάνουμε. Όπως έλεγε παλιά άλλος, και παιδιά θα σας κάνουμε, εμείς σας κάνουμε και εξαγωγές. Λοιπόν, CD έχουμε. Αυτό που θέλω να πω, να ευχαριστήσω τον φίλο μου τον Βαγγέλη, που περάσαμε μια καταπληκτική χρονιά, εγώ δεν το περίμενα. Αύριο είναι η τελευταία εκπομπή. Γεια σου Βαγγελάρα. Θα σκίσουμε το χειμώνα, θα είμαστε όλοι συντεταγμένοι. Δεν διαλάμε εμείς, δεν μας φάγαν 30 χρόνια τώρα, αργήσαν, έχουμε μεγαλώσει και όλα, δεν μας ενδιαφέρει. Κυρία Ρεπούση, πώς θα παίρνεις το μήνα για να λες ότι αντεθνικό σου μάθε δεν ξέρω εγώ ποιος δάσκαλος? Το βιογραφικό σου να μας δώσεις να το δούμε. Έχει πλακώσει εδώ το κάθε ανθελληνικό στοιχείο και σιτίζεται από την Ελλάδα. Και η λέξη citizen, κυρία Ρεπούση, δεν είναι αγγλική, είναι ελληνική. Από τη λέξη ομού σιτίζομαι. Παλιά οι πόλεις κράτη, όσοι ήταν μέσα στα τείχη, ήταν οι citizen. Δηλαδή ομού εσιτίζονται οι πολίτες. City και σιτίζομαι. Όλα είναι ελληνικά, από το σίτος. Έτσι κυρία Ρεπούση. Και αν θέλετε συνοστισμό,
να έρθουμε καμιά δεκαριά να σας τριμώξουμε και εσάς να δείτε τι συνοστισμό είχε στη Σμύρνη. Εντάξει κυρία Ρεπούση και κύριε Κουβέλη. Άντε μπράβο για τα πήρα τώρα, όχι χοντρά. Για ακούστε. will be cherry red. Φίλοι, άγνωστοι επισκέπτες, Ράδιο Τερανόβα, εδώ θα συντονιστείτε, θα περάσετε καταπληκτικά το χειμώνα. Ευχαριστώ για τα μηνύματά σας, είναι συγκινητικά. Μας πήρε φίλος τώρα από τη Λατινική Αμερική, η Μάρτον. Το όνομά του είναι Όσκαρ. Απίστευτα πράγματα συμβαίνουν, συγχαρητήρια στην τεχνολογία και στην αρχαιοελληνική σκέψη, γιατί τώρα τα κομπιούτερ για να μπορούν να πρεπατήσουν θα βάλουν μέσα ελληνική γλώσσα. Τώρα αν είναι με ένα σήμα ή με δύο δεν ξέρω, θα ρωτήσω εγώ την κυρία Ρεπού, την κυρία Δραγώνα, θα ρωτήσω
Αυτός ήταν ο Λούθερ Άλισον και το Watching You, δηλαδή σε παρακολουθάω. Άμα είσαι με το διαστημόπλαιο, έχει σφαιρική άποψη από πάνω κτλ. Στο φίλο όμως που με προκάλεσε, γιατί είσαστε όλοι προκλητικοί και μου λέει αν έχω Τζόνι Λι Χούκερ. Έχω φίλε μου Λι Χούκερ, αν δεν έχω Λι Χούκερ, γιατί τη στάρισε, είναι αυτό που βάλαμε εδώ, ζωντανά. Είναι αυτό. Εγώ θέλω να του βάλω στο άλλο, μάλλον είναι σε αυτό το CD. Πάρ' το πίσω, είναι σε αυτό το CD. Ναι, είναι σε αυτό το CD το ένα. Σε αυτό το CD θα είναι. Λοιπόν, βλέπετε ότι τα έχω εγώ μπροστά μου και ανάλογα σας φτιάξω όλους. Παίζω με όλους. Αυστραλία, Αμερική, Καναδά, Λατινική Αμερική, ό,τι γουστάρετε. Το έχω τα CD μπροστά μου και παίζω μπάλα. Λοιπόν, συντονιστείτε. Οι εκπομπές είναι δοκιμαστικές. Οι θεματικές μας ενότητες, να ξέρετε, είναι ανεξήγητα φαινόμενα που δεν υπάρχουν. Είναι σκοπίμως μη καλά εξηγημένα. Εξού και η παραμύθα που φάγατε 40 χρόνια. Λοιπόν, ανεξήγητα φαινόμενα, αρχαίοι πολιτισμοί, ελληνική γραμματεία, αρχαία ελληνική γραμματεία, περιοδικά όπως το ΙΧΟΡ θα τα πατρονάρουμε μέρα νύχτα, διότι προβάλλουν και προωθούν την ελληνική σκέψη και εμείς δεν την έχουμε χάσει ακόμα, θα τους φάμε όλους. Εκδόσεις Εύανδρος, μυστικά περάσματα παραδοσιακά της παρέας, το ΙΧΟΡ και η εταιρεία Καρπός είναι εδώ και άγνωστοι πλησιέτες. Και από Δευτέρα θα είναι κι άλλοι. Θα είναι ο Περίανδρος με το Λικάωνα στη ζώνη του Λυκόφωτος πριν από μένα 2 ώρες, 8 με 10. Μετά θα είναι η Γιωργάρα με τα δικά του τα metal και τα λοιπά. Προβάλλουμε ό,τι πολιτιστική εκδήλωση γίνεται απανταχού της Ελλάδος, να το ξέρουμε λίγες μέρες πριν. Η εκπομπή βγαίνει κάθε Δευτέρα 10-12. Θα στέλνετε ένα φαξ ή θα παίρνετε ένα τηλέφωνο σταθμό 215 510 84 36 έως 9 και θα σας προβάλλουμε τις εκδηλώσεις σας, ομιλίες, διαλέξεις, ό,τι έχετε απανταχού της Ελλάδος. Ας είναι και ομιλία με 5 άτομα. Ελληνοκεντρικά θέματα, εναλλακτικά θέματα, βιολογικά προϊόντα τα προωθούμε, ελληνικά παραδοσιακά προϊόντα τα προωθούμε. Τελεία και παύλα. Δεν ξαναπατάμε σε σούπερ μάρκετ ξένο. Τελεία. Έληξε αυτό το παράμυθι. Να πάνε αλλού. Να πάνε στην Αφρική, δεν μας ενδιαφέρει που θα πάνε. Εκεί δεν έχει πείνα και στέλνουν λεφτά. Να πάνε να φτιάξουν 30 σούπερ μάρκετ, να τα μπουκάρουν στο φαΐ και να τους φωνάξουν να πάνε να φάνε. Τι ήρθαν εδώ, έχουμε εμείς να φάμε και να αγρό έχουμε να θερήσουμε. Τώρα σπέρνουμε και ζιά. Θερήσαμε και ζιά, το βγάλαμε στην τηλεόραση, θα μοιράσουμε και σπόρους, θα τους πιούμε το αίμα. Σαν το κουνούπι του Νείλου. Έχουμε γίνει κουνούπια του Νείλου, Βαγγέλη, μ' ακούς, φαντάζομαι, αγορίνα μου. Καλό καλοκαίρι, εγώ θα είμαι εδώ στρατευμένος. Μου το βάλες στο κομματάκι αυτό. Αυτό είναι. Δώσ' τον ανέβει. Με προκάλεσε ο φίλος μου. I am in the mood, my friend. Johnny Lee Hooker. I'm in the mood, baby. I'm in the mood for love. I'm in the mood, baby. I'm in the mood for love. I'm in the mood, baby. I'm in the mood for love. I said, night time, the right time to be with the one you love. You know when night come, baby, God know you so far away. I'm in the mood. I'm in the mood, baby. I'm in the mood for love. I'm in the mood, baby, in the mood for love.
Πάνω στο Τζόνι, Μπούγκερ, ο Μάριος είναι ο Μάριο. Να σε καλά Μάρια, πιστεύω θα σε παντάρω, θα κάνω εξετάσεις από τα φέρα, ξέρεις. I am the mood like you, baby. Λοιπόν, θα βάλω λίγο εξαγωγή για να αρχίσουμε να χαλαρώνουμε, γιατί ήρθαν τα παιδιά που θα κάνουν την επόμενη τους ώρα το πρόγραμμά τους. Έχουμε 4 λεπτοδάκια. Θα ακούσουμε το φίλο μου το Βαγγέλη του Παπαθανασίου για να κλείσουμε. Νομίζω ότι καλά τα πήγαμε σήμερα. Ευχαριστώ για τα μηνύματα, είναι συγκινητικά. Έχουμε 4 λεπτάκια. Το ένα. Συγκινητικά όντως, δηλαδή δεν το ξαναδεί αυτό το πράγμα. Ήμουνα και 7 χρόνια έξω από το ραδιόφωνο. Κάτι μακριά μανίκια μαύρα μου είχαν πει να μην εμφανίζομαι. Αλλά τώρα είμαστε τα κουνούπια του Νείλου. Αυτό είναι το σλόγγαν μας. Κουνούπια του Νείλου. Λοιπόν, ακούμε τη Βαγγελάρα του Παπαθανασίου. Για ανέβασε το λίγο. Για ανέβασε το. Λοιπόν, ακούγοντας τους δρόμους της φωτιάς με τον Βαγγέλη Παθανασίου, 1981, Όσκαρ Μουσικής, αποχωρούμε από το στούντιο. Ήρθαν τα παιδιά που θα συνεχίσουν τη νυχτερινή τους βόλτα. Άγνωστοι επισκέπτες, κάθε Δευτέρα 10 με 12 από το radioterranova.gr. πείτε το στους φίλους σας, συντονιστείτε από τη Λατινική Αμερική μέχρι το Βόρειο Πόλο. Εδώ τα κουνούπια του Νείλου, Βαγγέλης Μπεξής και Γιώργος Καρποδίνης. Τώρα έχω και τον Ηράκλειο το κοντά μου να με βοηθάει όλο το χειμώνα εδώ στις κονσόλες. Είναι ο κονσολιέρης μου. Θα περάσουμε καταπληκτικά, θα ακούσετε ασύλληπτα πράγματα σε πληροφορία, γνώση κλπ. Βιβλία, δώρα, ό,τι γουστάρετε εδώ. Όλη η παραγωγή από όλη την Ελλάδα θα παίρνετε τηλέφωνα εδώ, ας προβάλλουμε. Τελείως. Λοιπόν, εκδόσεις Εύανδρος, τα παραδοσιακά της παρέας, τα μυστικά περάσματα, το Ιχόρ και ο Καρπό. Άγνωστοι επισκέπτες, Γιώργος Καρποδίνης και Ηράκλειτος. Καλό σας βράδυ. Κλείνουμε με Βαγγέλη Παπαθανασίου τη Δευτέρα στις 10 εδώ, Ράδιο Τερανόβα. Καλό βράδυ.